Η ντομάτα δεν είναι μόνο για σαλάτες. Είναι γεμάτη βιταμίνες και αντιοξυδωτικά που κάνουν θαύματα στην επιδερμίδα. Δες το βίντεο μέχρι το τέλος για να ανακαλύψεις 7 κόλπα με ντομάτα που θα σε κάνουν να φαίνεσαι πιο όμορφη. Είστε στο πολυθεματικό κανάλι Μέα Κόλπα και πριν συνεχίσουμε θυμηθείτε να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει, να μας δώσετε ένα like, να κοινοποιήσετε το βίντεο και να ενεργοποιήσετε το καμπανάκι για να ενημερώνεστε άμεσα για τα καινούργια βίντεο. Πρώτο κόλπο. Για φωτεινή και λαμπερή επιδερμίδα, ντομάτα και καφές. Βούτυξε μία φέτα ντομάτας σε ένα κουταλάκι του γλυκού αλεσμένου καφέ. Κάνε απαλό μασάζ στο πρόσωπο για 2 με 3 λεπτά. Άφησέ το για 10 λεπτά και ξέπλυνε με νερό. Η βιταμίνη C της ντομάτας μειώνει τις κοιλίδες και χαρίζει λάμψη. Δεύτερο κόλπο. Για σπυράκια και ατέλειες. Ντομάτα και μέλι. Άπλωσε ένα κουταλάκι μέλι πάνω σε μια φέτα ντομάτας. Κάνε μασάζ στις προβληματικές περιοχές, άφησε το για 15 λεπτά και ξέπλυνε με χλιαρό νερό. Η ντομάτα ρυθμίζει τη λιπαρότητα και μειώνει τα σπυράκια. Τρίτο κόλπο. Για τις πανάδες και τις δυσχρωμίες. Ντομάτα και κουρκουμάς. Ρίξε μια πρέζα κουρκουμά πάνω σε μια φέτα ντομάτας. Τρίψε απαλά τις περιοχές με πανάδες, άφησε το για 10 λεπτά και ξέπλυνε. Αντιοξυδωτικά και κουρκουμάς ίσον φυσική λεύκανση και ομοιόμορφος τόνος. Τέταρτο κόλπο. Για απαλή απολέπιση. Ντομάτα και ζάχαρη. Βούτυξε μια φέτα ντομάτας σε ένα κουταλάκι ζάχαρη. Κάνε κυκλικό μασάζ στο πρόσωπο για 2 με 3 λεπτά και ξέπλυνε με χλιαρό νερό. Η ντομάτα απομακρύνει τα νεκρά κύτταρα και αφήνει το δέρμα λίο και απαλό. Πέμπτο κόλπο. Για τις πρώτες ρητίδες, ντομάτα και βιταμίνη Ε. Ρίξε 4-5 σταγόνες λάδι βιταμίνης Ε σε μια φέτα ντομάτας. Άπλωσε γύρω από τα μάτια και το στόμα, άφησε το για 15 λεπτά και ξέπλυνε. Το λικοπένιο και η βιταμίνη C ενισχύουν το κολαγόνο και λιένουν τις λεπτές γραμμές. Έκτο κόλπο. Για σύσφυξη πόρων, ντομάτα και πράσινη άργυλος. Ρίξε ένα κουταλάκι πράσινη άργυλο σε σκόνη πάνω σε μια φέτα ντομάτας. Άπλωσε στη ζώνη ταφ μέτωπο μύτη πηγούνι, άφησε το για 10 λεπτά και ξέπλυνε. Η άργυλος απορροφά τη λιπαρότητα και η ντομάτα συσφίγγει τους σπόρους. Έβδομο κόλπο. Για καθαρή και λία επιδερμίδα, ντομάτα και ριζάλευρο. Βούτυξε μια φέτα ντομάτας σε ένα κουταλάκι ριζάλευρο. Κάνε μασάζ με κυκλικές κινήσεις για 2 λεπτά, άφησέ το για 10 λεπτά και ξέπλυνε. Η ντομάτα απολεπίζει απαλά και το ριζάλευρο καθαρίζει τους σπόρους. Σημαντικό! Χρησιμοποίησε φρέσκια ντομάτα, όχι από ψυγείο, για καλύτερα αποτελέσματα. Αν θέλετε να παραγγείλετε κάποιο από τα προϊόντα που αναφέρονται σε αυτό το βίντεο, θα βρείτε τους σχετικούς συνδέσμους από κάτω. Και επειδή στο κανάλι μας υπάρχουν κι άλλα βίντεο σχετικά με το θέμα που μόλις ασχοληθήκαμε, σας προτείνω να δείτε μερικά. Οι σύνδεσμοί τους βρίσκονται από κάτω στην περιγραφή.